Στο βιντεάκι που ακολουθεί έχουμε την εκπομπή στο Star με τον Μάρκο Σαφερλή, όπου καλούν τρία παιδιά, εκλεκτισμένες παρουσίες, και τις κοπέλες αντιστοίχως μάλλον μια κοπέλα θα πρέπει να διαλέξει ένα από τους τρεις άντρες. Όμως διαλέξαμε αυτό το επεισόδιο διότι έχουμε διαγωνιζόμενο Λαρισαίο. Δημήτρη! Γεια σας. Δουλεύεις ως περιπτεράς. Ναι. Δύσκολη δουλειά να είσαι κλεισμένος μέσα σε ένα Δεν είμαι μόνο τετραγωνικό. κλεισμένος, γιατί έχει και πίσω αποθήκη, γεμίζεις, φεύγουν τα πράγματα όλη την ώρα, ξαναγεμίζεις. Πάντα αναρωτιόμουν πώς μπαίνετε και βγαίνετε στο περίπτερο, γιατί έχει μία πόρτα μόνο. Μπαίνεις μέσα, Όρθιος. άνετος, όχι, μένει έτσι εδώ. Όχι! Να σε εξηγήσω θες τώρα πως μπαίνουμε μέσα στο περίπτερο. Απλά τα πράγματα. Μπαίνεις με το χειρούλ, του δίνεις μια εκεί άμα έχει φρακάρ, μπαίνεις μέσα. Έχουμε το περίπτερο εδώ έτσι. Κάνεις μια έτσι λίγο να δεις άμα έχεις τα κλειδιά πάνω σου, τα ξέχασες από το κουτό χθες. Μπαίνεις έτσι μια μέσα, λατιφουντία. Βγαίνει το αφεντικό το οποίο μάλλον κοιμήθηκε από το βράδυ. Και κάθισε. Αυτό δεν κάνεις τίποτα άλλο. Κάθισε. Φορτώνεις πράγματα. Φορτώνεις γιατί περνάνε μεταφορικές από μπροστά. Δίνει. Ο Μιτσάρας δίνει. Δεν γεμίζει. Δεν υπάρχει πίσω να μην δεις άδειο τέτοιο. Η Μίτσους μόνο γεμίζει, φίλε. Μόνο γεμίζει. Ξερνάει τα πράγματα. Μπισκότα φεύγουνε. Μυρμήγκια επιτίθεται. Αδέσποτα. Είναι το καλύτερο περίπτερο. Στο περίπτερο έχουν συμβεί περιστατικά να σου κλέψουν πράγματα την ώρα που κοιμάσαι. Χθες. Εγώ δεν κοιμάμαι μέσα. Δεν κοιμάσαι ποτέ. Όχι ρε κουτούτσικο που κοιμάμαι εγώ μέσα. Εγώ έχω κάνω άλλα εκεί μέσα. Κάνω live stream την Αελάρα και από κάτω έχω κόλπα. Αν σταματήσεις όταν μεγαλώσει. Μαλάκα καράφλα του λέει. Ας απέρα. Στη Λάρισα έχει πολλά μαγαζιά. Έχει κλαμπάκια πολλά. Έχει. Χαμός. Έχει. Και μπαίνεις στο κλαμπάκι τώρα μέσα και τι γίνεται, να μπαίνει ο Μιτσάρας. Είχα πάει σε ένα κλαμπάκι τώρα πρόσφατα με το Παρεόν. Είχαν βάλει κάτι κορέτσια πάνω στις μπάρες. Να μην είσαι εκεί μάνα, να μην μπορώ. Να τρελαίνουμε ρε φίλε, να μην έχει πιάσει ένας ίδρωτας. Άλλο να στείλω και άλλα τα βλέπεις με ένα μανάρι. Να του κάνω το πουρναρά του, ήθελα και να το βάλω να γίνει βουκολιακό εκεί μέσα, να τρελαθούμε όλοι ήθελα. Αλλά είχα το πρωί να πάω στο περίπτερο και έφυγα νωρίς. Από τις κάμερες, βλέπω. Έλα ρε μεγάλε. Προχωρημένο περίπτερο αυτό, δεν είναι δηλαδή με κάμερες. Βλέπω τις κάμερες, τις έχω βάλει εκεί που πάνω έρχεται η έξυπνη πονηρή Λαρισαία να μην πει ένα πακέτο τσιγάρα θα ήθελα μάνα μου. Εγώ το αντιλαμβάνομαι και έχω βάλει την κάμερα εκεί που έχει το ταμείο από πάνω, ζωμαριστό, 25.000 επί digital zoom. Παθαίνεις αμόκ, βλέπεις την τρίχα να είναι τσουτσουριασμένη μαλάκα. Τρίχα να μαλάκα με έχεις, εκεί που με έρχεται άλλη έτσι. Τη βλέπω εγώ έτσι με τον μπουσταρισμένο του βυζί, της λέω μάνα μου 2 πακέτα να σε δώσει ένα. Πάρτα μην τα κάνω εγώ εδώ πέρα με αυτά που με έριξε σήμερα. Τι έγινε, είδες από τις κάμερες ότι κλέβανε. Χθες, ναι. Για πες. Χθες έρχεται ένας ανίδου ψυγείου χαλαρός, πάει το κρασάκι του βάζει μέσα στη σακουλίτσα και πάει να φύγει. Βλέπω εγώ. Ρε φίλε, πού βάζα. Τόλμησε να πάει κλέφτης σε αυτό το περίπτερο με τις κάμερες 25.000 digital zoom. Το βλέπω εγώ. Κύριε μαλάκα, εκείνη τη μέρα έχει και μια κουρνιά 8 έξω. Να λέω να βγω, να μην βγω. Πιτάγουμε σαν τυλάς. Πού πας η Αττιλέα. Αυτός ήταν λίγο γκλάβα από ό,τι κατάλαβα. Ήταν λίγο έτσι, τον είχα δει εγώ. Τον είχα δει από τις κάμερες. Πέμπτη μαλαματίνα. Του κατάλαβα εγώ, ήταν παγκουτσές αυτός. Αλλά δεν ήθελα να κάνω φασέρια τώρα, εγώ υπάλληλος είμαι.
δεν με έφυγε λόγος. Του βλέπω το barcode, μου έχει πάρει 13.025 ριατσίνο του που τον είχα 6 σειρά πίσω δίπλα από την αντίσταση του ψυγείου. Λέω, μου πήρε την αγαπημένη μου μαλαματία αυτή, είχα να πετάξω εγώ στο γήπεδο. Αλλά επειδή στο LFC εμείς είμαστε κύριοι τώρα, παλιά τα είχαμε αυτά στο Αλκαζάρ, τώρα δεν τα έχουμε εδώ με τη μαλαματίνα. Στο LFC κύριοι, δεν θα δεις, δεν ανοίγει meat. Το ωραίο της υπόθεσης, γιατί ο τύπος είχε happy end και το ευχόμαστε ολόψυχα μέσα από την καρδιά μας με ένα ψέκι καλό, τρίδημα και πεντάδημα να το κάνεις αυτό του κουρτσούδ, είναι τρελό, το έκανε ο κόλπο όλη μέρα στο κουρμάκι της το έκανα, την έπιζα, από πάνω μέχρι κάτω. Φέρε το κινητό μου. Ευχαριστώ. Είπες ευχαριστώ. Δες. Λουκουμάδες! Δες τι φάτσα έχει. Τα έχει δει όλα μαλάκα. Στοπ. Αυτό είναι δικό σου ή δικό μου? Έλα. Αυτό εδώ.